Τσάρλι, δείχνεις πολύ χάλια. Άσε με ησυχία, Αλαστόρ. Δεν είναι αυτός τρόπος να μιλάς, αφού μάλωσες με τον παράδεισο καταδικάζοντας όσους αγαπάς. Έχω ήδη αρκετά στο μυαλό μου, χωρίς να ακούω αυτά που λες, τις γελίες σου ιδέες, μαλάκα. Ποιος μιλάει? Γαμώ. Κάτω σε περιμένει ένα κοινό έτοιμο να ακούσει τις επόμενες υπέροχες σου ιδέες. Δεν μπορώ. Πώς να τους αντιμετωπίσω μετά από τέτοια ήττα? Ήρθαν εδώ για τη σωτηρία και εγώ τους έδωσα πόνο. Είμαι πιο κακιά ακόμα και από τον χειρότερο ηγεμόνα της κόλασης. Ακόμα χειρότερη. Αυτοί δεν πάνε εδώ και εκεί δίνοντας λάθος ελπίδες. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι δεν περίμενα να δω τέτοιο αξιολόγητο θέαμα από εσένα, Χρυσή μου. Ναι, γαμώτο, αλλά τώρα το μόνο που κάνεις είναι να στέκεσαι με ένα χαμόγελο και να βλέπεις πώς ζοριζόμαστε. Δεν ξέρω πώς απολαμβάνεις την αποτυχία μας. Μόνο και μόνο επειδή βλέπεις ένα χαμόγελο, μη συμπεραίνεις τη σημασία του έτσι απλά. Αυτό είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, Χρυσή μου. Εμπνέει τους φίλους σου, ενώ οι εχθροί σου μπερδεύονται. Και ό,τι κι ας συμβεί, εσύ θα έχεις τον έλεγχο. Αλλά δεν τον έχω. Απέχω πολύ από τον έλεγχο. Το άτομο που εμπιστευόμουν μου είπε ψέματα. Ο παράδεισος δεν μ' ακούει που να και να το έκανα. Αν δεν έχω στοιχεία ότι θα δούλευε αυτή η ιδέα. Ο Αδάμ έχει ένα μεγάλο δυνατό στρατό από εξορκιστές στην πόρτα μας. Και εγώ είμαι ανίκανη να κάνω κάτι, γαμώτο. Κάτι που δεν ξέρεις και ξέρω εγώ. Οι τρομακτικοί άγγελοι δεν είναι τόσο κατάργιστοι όσο νομίζεις. Για ποιο πράγμα μιλάς? Μιλάω για τη μικρή ευκαιρία που έχεις μαζί με τους καθυστερημένους φίλους σου να νικήσετε. Θα κάνω οτιδήποτε. Οτιδήποτε? Τότε ας κάνουμε μια συμφωνία. Θες την ψυχή μου? Την ψυχή σου? Μα τον ουρανό, όχι. Θέλω μόνο μία μικρή τοσοδούλα χάρη, επειδή είμαστε φίλοι εμείς. Δεν θα πληγώσω κανέναν για σένα. Ποιος το ζητά? Μια χάρη της επιλογής μου, όποτε ζητήσω, χωρίς να πληγώσεις κανέναν. Ως αντάλλαγμα σου λέω τι ξέρω. Είμαστε σύμφωνοι? Σύμφωνοι. Όχι, όχι. Πάνω στην ώρα. Τι έκανες? Ας την αφήγει. Βάκι, σταμάτα. Τι?